φίλο και συγγραφέα τον Γιώργο Χλουπή. Γιώργο, καλημέρα. Καλημέρα, να είστε καλά. Μιλάμε στον ελληνικό, θα μας επιτρέψουν οι ακροατές, αλλά όταν με έναν άνθρωπο είσαι φίλος, το να προσποιείσαι τους πληθυντικούς. Πώς έλεγε και ο ποιητής, η μεγάλη πληθυντική είναι χειρότερη από τους σημαντικούς ενικούς, κάπως τώρα. Και εγώ με τον Γιώργο ξεκίνησα με πληθυντικό. Μάλιστα. Πες μας για το βιβλίο σου. Λοιπόν, καταρχήν να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το βιβλίο μου είναι ένα από τις εκδόσεις Αστάρτη με τίτλο Οδύσσεια Ανάστη. Είναι ένα στοχαστικό μυθιστόρημα, ένα ψυχολογικό μυθιστόρημα. Έχει να κάνει με την ιστορία, με την παράλληλη ιστορία δύο ανδρών. Ο ένας είναι ο Οδυσσέας παντρεμένος με την Μαρία, με παιδιά. Ο άλλος είναι ο Επίκουρος, το παρατσούκλι του. Είναι δύο οι διαφορετικές πλευρές του ίδιου νομίσματος όμως. Ο ένας ζηλεύει τον άλλον για το τρόπο ζωής του. Ο ένας είναι μποέμ τύπος, ζει στο εξωτερικό, ταξιδεύει, έχει πάρα πολλές γνωριμίες. Ο άλλος είναι παντρεμένος, χτίζει μια καριέρα, έχει οικογένεια. Και οι δύο όμως ουσιαστικά δεν έχουν αυτό που πραγματικά ζητάνε. Ζουν μια ζωή, όχι πραγματική, μια ζωή απομακρυσμένη από τα συναισθήματά τους, μια ζωή αποξενωμένη, και το μυθιστόρημα εκτιλήσεται γύρω ακριβώς από αυτό, από την προσπάθεια των ανθρώπων να έρθουν σε επαφή με τα συναισθήματά τους. Αν μου επιτρέψεις να σου κάνω ερωτήσεις, γιατί ο λόγος που επέλεξα να βγεις είναι διότι αυτό το μυθιστόρημα περιγράφει κομμάτια της ζωής όλων μας. Και κυρίως ο τίτλος Οδύσσεια Ανάστη, πέραν από το συμβολικό χαρακτήρα που έχει για σένα που είσαι ο συγγραφέας, νομίζω ότι έτσι όπως έχουν γίνει τα πράγματα μέσα στις μεγάλες πόλεις, η ζωή μας είναι μια Οδύσσεια, και επειδή σε αυτή την εκπομπή βλέπουμε τα θετικά, πώς μπορούμε μέσα από την τέχνη, μέσα από τη γραφή, μέσα από τη διαδικασία της αποτύπωσης του συναισθήματος να ξεφύγουμε από αυτήν την απεσιοδοξία? Τελικά η απεσιοδοξία είναι μέσα μας και η αισιοδοξία είναι στα χέρια μας. Ναι. Πιστεύω ότι η αισιοδοξία είναι στα χέρια μας. Και αυτό που κάνουν οι ήρωες μέσα στο βιβλίο είναι να προσπαθήσουν να αρπάξουν τη ζωή στα χέρια τους. Νομίζουν ότι ζουν, αλλά ζουν μια ζωή σε κόμμα. Ξαφνικά γίνονται κάποια περιστατικά και αρχίζουν και ξυπνάνε. Αυτά τα πράγματα μπορούν να συμβούν στον καθένα. Εξαρτάται λοιπόν ο καθένας στη ζωή του κατά πόσο εκμεταλλεύεται αυτά τα περιστατικά, αυτά τα χαστούκια που μπορεί να του δώσει η ζωή, σε άλλους σε μεγαλύτερο βαθμό, σε άλλους σε μικρότερο, να αρπάξει τη ζωή στα χέρια του και να αρχίσει να ζει. Να αρχίσει να στίβει τη ζωή και να πίνει από αυτό το νέκταρ. Είναι μεγάλη ευκαιρία, γιατί ουσιαστικά μια φορά ζούμε. Σε τι ηλικία θα το καταλάβει ο καθένας είναι πάρα πολύ σχετικό. Είναι όμως ακριβώς αυτό που είπες, ότι είναι μέσα μας. Βεβαίως και η αισιοδοξία μας συντροφεύει, αλλά είναι στο χέρι μας το κατά πόσο κάποια στιγμή θα ξυπνήσουμε, όπως λέει και το τραγούδι, αν το μεταφράσουμε στα ελληνικά, σήμερα είναι η πρώτη μέρα του υπολείπου της ζωής μου. Κατά πόσο θα καταφέρουμε κάθε μέρα να ζούμε με τέτοιο τρόπο για να φτάσουμε πού? Για να γίνουμε ευτυχισμένοι. Αυτό είναι και το ζητούμενο. Τι σημαίνει ευτυχία όμως? Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά ανοίγεις τις εφημερίδες και βλέπεις μέτρα, εκείνο, το άλλο, το παράλληλο. Οι οικογενειακές σχέσεις έχουν δημιουργηθεί έτσι ρογμές. Και κλονίζονται και από αυτά που βλέπουμε. Ακριβώς. Και διαβάζουμε. Τι μας κάνει ευτυχισμένους? Νομίζω ότι αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα. Είναι πάρα πολύ υποκειμενικό τι θα πει ο καθένας, αλλά πιστεύω ότι έχει να κάνει περισσότερο με την ισορροπία μας. Με την ισορροπία μας, με το να μπορέσουμε να διατηρήσουμε μέσα. Τα ακούς, Βαγγέλη, συγγνώμη, τα ακούς, Βαγγέλη, για την ισορροπία? Σταμάτα να κουνιέσαι, με έχεις ζαλίσει. Με βρες ισορροπία, με έχεις εκνευρίσει. Συγγνώμη, σε διακόπτω, αλλά κουνιέται σαν κάτι μαϊμούδα στο ζωολογικό και που έχω ζαλιστεί. Κουνάω την καρέκλα, κατάλαβες, γιατί αυτά. Εγώ συμφωνώ με αυτά που ακούω, αλλά πρέπει να ρωτήσω κάτι εδώ, συγγνώμη που διακόπτω κιόλας. Αλλά θέλω να ρωτήσω το εξής. Στην εποχή που ζούμε, η οποία είναι μια ηλιστική εποχή, ζούμε σε μια εποχή που τα υλικά αγαθά σίγουρα έχουν μεγαλύτερη σημασία για πολλούς από ότι τα πνευματικά αγαθά. Έχουμε πολύ περισσότερα από όσα χρειαζόμαστε. Και συνήθως μάλιστα δεν καταλαβαίνουμε ότι χρειαζόμαστε λιγότερα και θεωρούμε απαραίτητα τα πάντα. Και τελικά όταν μας λείψουν κάποια από αυτά τα πάντα. Αυτή είναι η ερώτηση ή εισήγηση? Κουράστηκα. Να τελειώσω, να σου πω. Να τελειώσω, Χρυσέ μου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, από αυτά όλα πάλι ζούμε με λιγότερα. Θέλω να πω λοιπόν το εξής. Πώς μπορούμε να μπούμε σε μια διαδικασία να είμαστε ευτυχισμένοι πλέον με ό,τι έχουμε, και απλά φυσικά και θα απαιτούμε και περισσότερα από τη ζωή και θα παλεύουμε για περισσότερα, αλλά να είμαστε ευτυχισμένοι με αυτό που έχουμε και να μην είναι κυρίως υλικά αυτά που έχουμε, να είναι και άειλα πράγματα, να γυρίσουμε λίγο στο πνεύμα, να γυρίσουμε στην καλλιέργεια, σε άλλο πράγμα. Η ζωή μας είναι σαν τον πιθάρι των Δαναίδων. Αυτό ακριβώς στο θέμα του υλισμού. Από εκεί και πέρα, για να μπορέσουμε να είμαστε ικανοποιημένοι, για να αγοράζει συνέχεια υλικά, σημαίνει ότι σου λείπει κάτι. Θα πρέπει να ψάξουμε μέσα μας αυτό που λέγανε και οι αρχαίοι, οι προγονείς μας. Να ψάξουμε μέσα μας και να δούμε τι είναι αυτό που μας λείπει. Θα αγοράσει ένα πιο ακριβό αυτοκίνητο, μετά πας ένα πιο ακριβό. Γιατί? Γιατί ο γειτονάς σου έχει ένα πιο μεγάλο από σένα, έχει πιο μεγάλο σπίτι. Το ζήτημα είναι λοιπόν να καταλάβουμε καταρχήν ότι δεν σε γεμίζουν τα υλικά. Το πρώτο πράγμα λοιπόν είναι η επίγνωση, και αφού αποκτήσουμε μια σχετική επίγνωση και δούμε ότι επαναλαμβάνοντας αυτές τις συνεχείς υλικές προσπάθειες για να αποκτήσεις κάποια πράγματα, δεν οδηγεί σε πουθενά. Αφού αποκτήσεις την επίγνωση, θα πρέπει να αναρωτηθείς και τι είναι αυτό που με γεμίζει. Και τι θα πρέπει να κάνεις.
Και μας λείπει και η πνευματικότητα σήμερα. Δεν έχουμε πνευματικότητα. Κοίταξε. Εφημερίδες, τηλεοράσεις. Πού είναι η πνευματικότητα? Δεν προβάλλονται πνευματικότητα. Γιώργο, δεν θέλω να υποστηρίξω τους συναδέλφους μου, αλλά θα πω ότι όσο γενικεύουμε γίνεται πιο επικίνδυνο. Η πνευματικότητα πρέπει να τη βρει ο καθένας μέσα του. Άρα υπάρχει πνεύμα παντού, αρκεί να θέλουμε να το βρούμε. Όπως υπάρχει και μη πνεύμα. Να προβάλλεται όμως. Όχι, προβάλλεται, κοίταξε, ξεκινάει από εμάς και από το δικό μας χώρο, το σπίτι μας. Τι σε έκανε να συγγράψει το βιβλίο, εκτός από μια προσωπική ανάγκη? Κοίτα, καταρχήν αυτό που είπες, Γιώργο, είναι μια προσωπική ανάγκη η οποία ξεκίνησε πριν μερικά χρόνια, πριν παντρευτώ και εγώ κάνω παιδιά και έχει περισσότερος χρόνος για να μπορέσω να εργαστώ. Ήταν, θα έλεγα, μια ματιοδοξία περισσότερο ή μια παρακαταθήκη. Ήθελα να αφήσω πίσω, ήθελα να βγάλω προς τα έξω, να διαδηλώσω, να εκφράσω την ιδεολογική μου πλατφόρμα, τους προβληματισμούς μου, τη σκέψη μου, που με την κουβέντα που είχα με φίλους και γνωστούς έβλεπα ότι είχαν μια κοινή βάση. Και εκεί που σκέφτηκα να τους δώσω μια μορφή. Στην αρχή έτσι ατάκτως ερημένα έγραφα κάποια πραγματάκια, μετά και με την βοήθεια και την ενθάρρυνση της γυναίκας μου πήρανε μια συγκεκριμένη μορφή, μια συγκεκριμένη δομή. Μπόρεσα, τα δούλεψα και είχα την τύχη μέσα από τις εκδόσεις Αστάρτη του Νεύτη Δασιλάκου να μπορέσω να το δω να έχει εκδοθεί. Εγώ, αφού σε ευχαριστήσω, θέλω να σε ρωτήσω, επειδή ήδη έχουμε μηνύματα ακροατών, αν θα μπορούσαμε να χαρίσουμε κάποιο αριθμό βιβλίων, γιατί ο κόσμος ρωτάει. Οπότε μπορούμε να δώσουμε 2 αντίτυπα. Να το κάνουμε 5. Να το κάνουμε 5, μ' αρέσει. Ωραία, να δώσουμε 5 αντίτυπα λοιπόν, θα σε ενημερώσουμε για τα ονόματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θέλω να πω κάτι. Επειδή έχω την τύχη να σε γνωρίζω, δεν θα ξεχάσω μια κουβέντα μας που όταν σε ρώτησα τι σε κάνει ευτυχισμένο, μου είπες η αγκαλιά της κόρης μου, τα παιδιά μου και η γυναίκα μου. Θέλω να πω ότι αν θέλουμε να βρούμε αισιοδοξία, μπορούμε να τη βρούμε στα απλά πράγματα. Αν θέλουμε να είμαστε άνθρωποι, μπορούμε να ψάξουμε στον εαυτό μας και πρέπει να μιλάμε. Αν αυτό σημαίνει να μιλάμε στη γυναίκα μας, στον άντρα μας, στην οικογένειά μας, αν σημαίνει να μιλάμε σε κάποιον ειδικό, να μιλάμε. Η εποχή της κρίσης μας θέλει ομιλητικούς, διότι η σιωπή είναι συνενοχή. Έχεις απόλυτο δίκιο. Καλά, εντάξει, να σου πω κάτι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Μετά από αυτό που είπες τώρα, δεν νομίζω ότι εγώ χρειάζομαι στο στούντιο. Πρέπει να πηγαίνω. Νομίζω ότι πρέπει να γράψει κι άλλο βιβλίο. Έτσι. Εγώ είπα να γράψω ένα βιβλίο, αλλά δεν μου κάνει ούτε καν την τιμή να αγοράσει το. Μα θα πληρώσω. Δεν τρέπεσαι. Γι' αυτό. Δεν εσχύνεσαι. Ότι εσχύνομαι λίγο ή εσχύνομαι. Γιώργο, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Οι φίλοι οι ακροατές σας, οι 5 που θα πάρουν τα βιβλία, θα μπορούν να πάρουν τις εκδόσεις Αστάρτη, Καλλιδρομίου 20 στα Εξάρχεια. Από Δευτέρα είναι ανοιχτά κανονικά οι εκδόσεις, να περάσουν να τα πάρουν. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, φίλε. Καλή συνέχεια. Καλό τάξιδο.